ελληνική απικία. Οποία ιδρύθηκε από τους Έλληνες. Έλληνες από την Χίλια. Ιδρύθηκε από τους Έλληνες. Ήταν ελληνική έως τον 80 π.Χ. Μετά πέρασε στους Ρωμαίους. Τώρα η πόλη ήταν ακόμα ρωμαϊκή όταν το 79, τώρα μετά Χριστό, ο Βεζούβιος, και είναι το βουνό μπροστά το ηφαίστειο, εξεράγει. Okay. Και εδώ 2 νύχτες και 3 μέρες χωρίς στάση έβρεκε 7-8 μέτρα, αλλά δεν είναι λάβα. Προσωπεί, το έφεσε 11 χιλιόμετρους από πάνω μέχρι εδώ. Δεν είναι κοντά. Λάβα δεν είναι εδώ ποτέ. Εδώ έβρεκε. Αυτά είναι ακόμα κατά από τότε. Σάκτη, σκούρι, πέτρες, τέφρα. 7-8 μέρες. Σιγά σιγά η πόλη σκεπάστηκε τελείως από την ιστορία και μόνο κατά τον 1748 που είμαστε εδώ ήταν ακόμα σκεπαστό. Υπήρχε ένα χωριό απάνω εδώ. Τώρα σκάβοντας για ένα αγωγό νερού, γιατί 80 μέτρα μακριά από εδώ υπήρχε ακόμα ένα... Τι? Ελληνικά είναι river, ποτάμι. Συγγνώμη. Υπήρχε ένα ποτάμι. Σκάβοντας για ένα αγωγό νερού από τον ποταμό Σάρνο είναι το όνομα. Έτσι μέχρι στην άλλη πόλη και ένα δίπλα ανακαλύφθηκαν τα ερείπια της πόλης. Τυχαία. 1748. Μεγαλύτερο πρωτεία. Ρωμαϊκό όνομα είναι Φόρο, σημαίνει αγορά. Που είναι τα πιο σημαντικά δημόσια κτίρια. Το πρώτο αριστερά, βλέπετε, είναι η Βασιλική. Σήμερα σαν Βασιλική εννοούμε εκκλησία. Αλλά όπως λέγει η λέξη, κατά συναισθητικών περίοδων αυτό είναι το Υπουργείο Δικαιοσύνης από το δικαστήριο. Εντάξει. Μπροστά ο πιο μεγάλος ναός της Πομπιΐας, αφιερωμένος στον βασιλιά των Θεών, το Δία. Βλέπετε μέσα ανάμεσα στις 2 κολόνες υπάρχει ακόμα ένα άσπρο μάρμαρο κεφάλι. Είναι η κεφάλι του Άγου Αλμπατρουδίου. Εδώ μπροστά. Φαίνεται, ναι, στο βάθος. Πίσω από τις κολόνες, αγορά του Μαλί. Δίπλα αγορά του Ψαριού ήταν μαγαζιά γύρω-γύρω. Στο βάθος, στην δεξιά γωνία, βλέπετε οι καμάρες, τα 4 τόξα εδώ. Στέγασαν οι τράπεζες, όχι δεν είναι τράπεζα, είναι χρηματιστήριο, γραφείο συναλλάγματος από τότε. Εντάξει. Τώρα, σιγά σιγά προχωράμε, πάμε πριν που είναι τα μαγαζιά, τα σπίτια και μετά πάμε... Αυτό μην το πεις. Θα πάμε στην αγορά έξω. Κυρία,